«Η μαμά μου έρχεται το Σάββατο», αναφώνησε χαρούμενος ο Γιώργος. Η Ειρήνη, όμως, δεν συμμεριζόταν τον ενθουσιασμό του. Ήδη φανταζόταν τα νέα σχόλια και τα επικριτικά βλέμματα της πεθεράς της. Θυμήθηκε πως η Άννα, η πεθερά της, κατάφερε να της χαλάσει τα γενέθλια πριν μερικούς μήνες. Όλοι οι καλεσμένοι είχαν μαζευτεί στον χώρο, όταν η Άννα άρχισε να κάνει κριτική στην τούρτα που είχε φτιάξει η Ειρήνη. «Δεν καταλαβαίνω πως το έψησες αυτό το κέικ. Δες, οι βάσεις δεν έχουν ψηθεί σωστά και η κρέμα είναι πολύ γλυκιά. Δεν το νιώθεις? Εμένα πάντως μου φαίνεται πεντανόστιμο», είπε για συμπαράσταση η θεία Ελένη, αδελφή του Γιώργου. Αλλά η Άννα δεν σταματούσε. «Μπα, απλώς θες να της κάνεις κομπλιμέντο ή να μην χαλάσεις τα γενέθλιά της. Λυπάμαι, εγώ πάντα λέω την αλήθεια». Η Ειρήνη πληγώθηκε τόσο που σηκώθηκε από το τραπέζι και έφυγε για λίγο στο μπαλκόνι, να καπνίσει και να ηρεμήσει. Στην αρχή ο Γιώργος δεν ήθελε καθόλου να καπνίζει η γυναίκα του, αλλά τελικά το σεβάστηκε, θεωρούσε πως ήταν δική της προσωπική επιλογή. Η Άννα, όμως, δεν έχανε ευκαιρία να της το χτυπήσει. «Ακόμα καπνίζεις, είχες πει πως θα το κόψεις». Το χειρότερο ήταν πως η πεθερά έκανε τα παράπονά της φωναχτά, ώστε να τα ακούσουν όλοι οι καλεσμένοι. Η Ειρήνη σκεφτόταν, «Ούτε στα γενέθλιά μου δεν έχω δικαίωμα να χαλαρώσω». Απάντησε, χωρίς να συγκρατήσει την ενόχλησή της. «Σε εσάς προσωπικά, κυρία Άννα, δεν είχα υποσχεθεί τίποτα. Και εν τέλει, το αν καπνίζω ή όχι, είναι δικό μου θέμα». «Ναι, αλλά δεν μου αρέσει η μυρωδιά», ανταπάντησε η Άννα, κουνώντας τα χέρια της για να απομακρύνει τον καπνό. «Τότε πηγαίνετε εσείς έξω για καθαρό αέρα. Εκεί σίγουρα δεν θα μυρίζει». Η κατάσταση ξέφυγε και η Άννα ξεκίνησε καυγά τόσο έντονο που οι καλεσμένοι έφυγαν σιγά σιγά, μη μπορώντας να αντέξουν το κλίμα. Κι όμως, η βραδιά είχε αρχίσει πολύ όμορφα. Η Ειρήνη δεν ξέχασε ποτέ εκείνα τα γενέθλια. Και τώρα, βλέποντας πόσο χαρούμενος ήταν ο Γιώργος που η μητέρα του θα ερχόταν σπίτι τους, της ανέβαινε πάλι το άγχος. «Ειρηνάκι μου, ξέρω πως δεν τα πηγαίνετε καλά με τη μητέρα μου», ξεκίνησε να λέει ο Γιώργος. «Κι όμως, θα μείνετε μαζί μας», τον διέκοψε η Ειρήνη. «Δεν είχα άλλη επιλογή. Της το υποσχέθηκα. Επίσης θα είναι μόνο για λίγο». «Για πόσο? Μία μέρα?» «Όχι. Το πολύ ένα μήνα», απάντησε εκείνος με ύφος σχεδόν απολογητικό. Η Ειρήνη τα έχασε. Η Άννα θα παρακολουθούσε μαθήματα εξειδίκευσης, ένα σεμινάριο που την ενδιέφερε, και, ενώ αρχικά νόμιζε ότι θα γίνονταν διαδικτυακά, τελευταία στιγμή κατάλαβε ότι υπήρχαν και υποχρεωτικές διαζώσεις συναντήσεις στις βραδινές ώρες. Η Ειρήνη πρότεινε να τις νοικιάσουν ένα διαμέρισμα κοντά, αλλά ο Γιώργος είπε: «Δεν πρόκειται να δεχτεί, δεν της αρέσει να μένει σε ξένα σπίτια και σιγά μην ήθελε να πληρώνει νίκη». «Τι να κάνω?» Έτσι κατέληξαν να τη φιλοξενήσουν στο δικό του σπίτι, δίνοντάς της μάλιστα το μεγαλύτερο δωμάτιο. «Θέλω την κρεβατοκάμαρα για να κοιμάμαι καλύτερα», δήλωσε η Άννα με το που πάτησε το πόδι της στο διαμέρισμα. «Μήπως είναι λίγο υπερβολικό?» σκέφτηκε η Ειρήνη, αλλά δεν το είπε δυνατά. «Τι έχει ο καναπές, μαμά?» ρώτησε ο Γιώργος. «Με πονάει η μέση μου, παιδί μου, δεν μπορώ να κοιμάμαι σε καναπέ. Κάντε λοιπόν μια μετακόμιση εδώ στο σπίτι. Βγάλτε τον καναπέ από το σαλόνι και βάλτε εκεί το κρεβάτι». Η Ειρήνη αισθανόταν πως είχε χάσει κάθε αίσθηση οικειότητας στο ίδιο της το σπίτι. Η συμπεριφορά της Άννας την εκνεύριζε τρομερά. «Γιατί με κοιτάς έτσι, λες και θες να με φας?» είπε ειρωνικά η Άννα, καρφώνοντας το βλέμμα της στην Ειρήνη. «Σας φάνηκε? Εγώ έχω δουλειά να κάνω», απάντησε η Ειρήνη. Δούλευε εδώ και καιρό από το σπίτι, τηλεργασία, κι όμως ξαφνικά άρχισε να ζητά από τον προϊστάμενό της να της επιτρέψει να εργάζεται από τα γραφεία της εταιρείας. «Κύριε Στεφάνου, θα σας πείραζε να έρθω στο γραφείο για καμιά εβδομάδα ή και παραπάνω?» Ο προϊστάμενός της ξαφνιάστηκε. «Συνήθως οι υπάλληλοι ζητούν το αντίθετο». «Φυσικά και δεν με πειράζει. Απλώς αναρωτιέμαι τι άλλαξε. Δεν σου άρεσε πάντα να δουλεύεις από το σπίτι?» Η Ειρήνη δεν ήθελε να μπει σε οικογενειακές λεπτομέρειες, οπότε προφασίστηκε πως οι γείτονες είχαν ξεκινήσει ανακαίνιση και έκανε πολύ φασαρία. «Θα αντέξουν έναν μήνα οι γείτονές σου να φτιάχνουν το σπίτι?» ρώτησε με χιούμορο προϊστάμενος. «Θα δούμε πώς θα πάει», απάντησε αόριστα η Ειρήνη, σκεπτόμενη ότι η Άννα μπορούσε να ξεμείνει και περισσότερο. «Γιατί να φύγει? Δεν πληρώνει ενοίκιο, ούτε καν πολλά έξοδα στο σούπερ μάρκετ». Το ίδιο βράδυ, η Ειρήνη γύρισε κουρασμένη και ήθελε απλώς να κάνει ένα χαλαρωτικό μπάνιο. Η πεθερά της, όμως, της έφραξε τον δρόμο. «Πού πας?» «Προφανώς. Στο μπάνιο», απάντησε η Ειρήνη,
κρατώντας την πετσέτα. «Και τι γίνεται με το φαγητό?» ρώτησε πεισματικά η Άννα. «Έχει ντολμάδες στο ψυγείο. Τους έφτιαξα πριν λίγες ώρες. Μια χαρά είναι». Η Άννα όμως κούνησε το κεφάλι της επιτιμητικά. «Τους πέταξα. Εγώ και ο γιος μου τρώμε μόνο φρέσκο φαγητό, όχι από μινάρια». «Μα τους έφτιαξα σήμερα, αφού μόλις πριν 2 ώρες μαγείρεψα». «Δεν με νοιάζει, δεν ήταν αχνηστή. Θέλω να μαγειρεύεις καθημερινά και ας κάνεις λιγότερη ποσότητα». Η Ειρήνη ένιωσε ότι ξεχύλισε το ποτήρι. «Ξέρετε τι, δεν πρόκειται να μαγειρεύω κάθε μέρα για να ικανοποιώ τις επιθυμίες σας. Αν θέλετε κάτι φρέσκο, μαγειρέψτε το μόνοι σας. Μπορείτε να χρησιμοποιείτε άνετα την κουζίνα όσο θέλετε. Εγώ δεν θα σας σταθώ εμπόδιο». Η Άννα κούνησε πάλι το κεφάλι της. «Μα είμαι φιλοξενούμενη εδώ, δεν μου πάει να μαγειρεύω εγώ». «Τότε φάτε αυτό που υπάρχει ή μαγειρέψτε εσείς. Μου είναι το ίδιο». Η Ειρήνη άκουγε την πεθερά της να παραπονιέται στον Γιώργο. Και εκείνος πάντα απέφευγε να πάρει ξεκάθαρα το μέρος της συζύγου του. «Γιατί δεν με υπερασπίζεσαι ποτέ?» τον ρώτησε η Ειρήνη μόλις τον είδε να μπαίνει στο δωμάτιο. «Η Ειρήνη μου. Ξέρεις τον χαρακτήρα της. Αν αρχίσω να της πηγαίνω κόντρα, θα κάνει τα πράγματα χειρότερα. Θέλω να αποφύγω τους καυγάδες». Εκείνη, βέβαια, δεν ένιωθε καθόλου στήριξη. Όλη αυτή η πίεση κορυφώθηκε ξανά όταν η Άννα διαμαρτυρήθηκε για το κάπνισμα της Ειρήνης. «Δεν αντέχω τη μυρωδιά. Πώς μπορείς να κοιμάσαι με μια ζωντανή σταχτοθήκη?» έλεγε στον γιο της. «Μαμά, είμαστε ενήλικοι. Είναι προσωπική της επιλογή αν θα καπνίσει. Και γιατί πρέπει να υποφέρω κι εγώ? Ας βγαίνει στον δρόμο ή στην αυλή, στον 7ο όροφο βρισκόμαστε. Έχεις ασανσέρ, ας το χρησιμοποιεί, αλλιώς ας κατεβαίνει από τις σκάλες, να κάνει και λίγη γυμναστική». Η Ειρήνη αισθανόταν πραγματικά ότι δεν την υπολόγιζαν καθόλου μέσα στο ίδιο της το σπίτι. Ώσπου ένα πρωί Κυριακής, άκουσε το κουδούνι της πόρτας. «Η μαμά σου είναι πάλι?» ρώτησε η Ειρήνη τον Γιώργο. Όμως στην πόρτα στεκόταν η μητέρα της, η Μαρία, με μια μικρή βαλίτσα στο χέρι. «Μαμά, τι κάνεις εδώ, και με τη βαλίτσα?» ρώτησε έκπληκτος ο Γιώργος. «Γεια σου, Γιώργο μου. Είπα και εγώ να παρακολουθήσω μερικά σεμινάρια στο κέντρο. Καθώς μένω μακριά, σκέφτηκα να μείνω για λίγο εδώ μαζί σας». «Τι λες, Ειρήνη μου?» Η Άννα που έτρωγε ένα τόστ, παραλίγο να πνιγεί από την έκπληξη. «Καλημέρα, κυρία Άννα», είπε με ευγένεια η Μαρία. 3 δωματίων δεν είναι το σπίτι. Έχουμε χώρο, σωστά?» Ακολούθησε μια αμήχανη σιωπή. Σχεδόν αμέσως, η Άννα μάζεψε τα πράγματά της. «Δεν μένω εδώ μαζί με τη συμπεθέρα. Δεν τα πηγαίνουμε καλά. Καλύτερα να γυρίσω σπίτι μου και να συνεχίσω τα μαθήματά μου διαδικτυακά», είπε φανερά εκνευρισμένη. Μετά από λίγη ώρα είχε ήδη κλείσει η εισιτήρια επιστροφής. Ευτυχώς, το σεμινάριο της τελείωνε και σύντομα, έτσι δεν χάθηκαν πολλά. Η Μαρία, η μητέρα της Ειρήνης, δεν σκόπευε φυσικά να εγκατασταθεί. Αλήθεια. Της άρεσε η ανεξαρτησία της και δεν ήθελε να επιβαρύνει τα παιδιά της. Όμως ήξερε ότι έτσι θα προκαλούσε την ταχεία διαφυγή της Άννας. «Ευτυχώς που υπάρχεις, μαμά», είπε χαμογελώντας η Ειρήνη, σκεπτόμενη ότι γλίτωσε, τουλάχιστον για την ώρα, από αυτόν τον πονοκέφαλο στο σπίτι της.